Νομίζω θα ονομάσω το βίντεο «Αποφύτησα», διότι ίσως είναι πιο δελεαστικό για κλικ, αλλά δεν έχω να πω κάτι γι' αυτό. Πάνε μήνες. Αυτό που θέλω να μοιραστώ είναι μια ιστορία που επαναλαμβάνεται στη ζωή μου. Συνέβη μόλις χτες μία ακόμη φορά και είναι άνθρωποι μου λένε ότι «Ρε συ Αντώνη, εμάς μας αρέσεις πιο πολύ έτσι, αλλά δεν δουλεύει έτσι ο κόσμος. Παίξε το λίγο πιο έξυπνος, μην είσαι τόσο ειλικρινής. Δεν χρειάζεται αυτό. Άστο, κράτα τα για τον εαυτό σου». Ένας πολύ έξυπνος Έλληνας, ο οποίος δουλεύει εδώ στο Πανεπιστήμιο στην Κολονία, είδε τα βιντεάκια που έχω σε αυτό το κανάλι, διότι του έστειλα ένα προσωπικό βίντεο από αυτό το λογαριασμό. Οπότε από περιέργεια είδε μερικά βίντεο και λέει: γιατί μιλάς για woke ιδεολογία? Ζούμε σε δύσκολους καιρούς. Άστα αυτά για τον εαυτό σου, αν και εγώ την εκτιμώ τη σκέψη σου. Λίγους μήνες πριν, όταν παρουσίασα τη δουλειά που είχα κάνει για το Master Thesis, διατριβή, δεν ξέρω και εγώ τι, οι δύο καθηγητές που ήταν επιτηρητές, supervisors, μου είπαν το ίδιο πράγμα. Ο τρόπος που εκφράζεσαι και ο τρόπος που γράφεις, εμάς μας αρέσει περισσότερο. Αλλά θα σου χαμηλώσουμε λίγο το βαθμό, διότι δεν γράφει έτσι ο κόσμος. Πολλά χρόνια πριν, στην Νορβηγία, έκανα auto-stop για να πάω σε διάφορα βουνά και πόλεις, και ο κόσμος σταματούσε πολύ συχνά σε σχέση με άλλες χώρες και μου έλεγαν: «Μπαγάσα, μην κάνεις auto-stop στην Νορβηγία, γιατί κανείς δεν θα σταματήσει». Και εγώ δεν θα σταματούσα. Αλλά επειδή ξέρω ότι κανείς δεν πρόκειται να σε πάρει, σταμάτησα, γιατί λέω: «Πού πάει αυτός εκεί πέρα?» Είχα λοιπόν περισσότερη ανταπόκριση, διότι η εικόνα του κόσμου είναι ότι κανείς δεν θα σταματούσε. Τώρα μου λένε: «Εμάς μας αρέσει πιο πολύ, αλλά δεν θα αρέσει σε άλλους», και συνεχίζουν να μου το λένε. Φυσικά δεν θα αρέσω σε πολύ κόσμο. Φυσικά θα ενοχλήσω πολύ κόσμο, αλλά αυτό μπορεί να γίνει μόνο επιφανειακά και μόνο σε ένα επίπεδο human resources, δηλαδή αν μια επιχείρηση έχει ένα τμήμα προσλήψεων και δει τα αγγλόφωνα μου βίντεο, δεν πρόκειται να με προσλάβουν ποτέ. Υποθέτω. Αυτός είναι ένας καλός λόγος να μην κάνω αγγλόφωνα βίντεο, να μην κάνω συνεντεύξεις. Παρεμπιπτόντως, όπως βλέπετε, τους τελευταίους μήνες το έχω γυρίσει στα αγγλόφωνα βίντεο. Δεν είναι ότι θα σταματήσω να κάνω ελληνικά. Ό,τι μου κατέβει κάνω. Αυτό για το σατανισμό είναι πολύ αστείο, κατά τη γνώμη μου, και ένα δυνατό ποίημα. Λοιπόν, το ακούω αυτό που μου λένε, όμως η πρόσκληση να είσαι επιφυλακτικός παύλα δειλός δεν νομίζω ότι είναι μια πρόσκληση που θα δεχτώ. Προφανώς πρέπει να συμβιβάζομαι στη ζωή μου, να κάνω πράγματα τα οποία δεν συμβαδίζουν με τις αρχές μου, αλλά θέλω να το κάνω αυτό όσο λιγότερο γίνεται. Και να μην το παίξω έξυπνος προσπαθώντας να προλάβω μια ζημιά πριν καν συμβεί, αν αυτό κοστίζει να πατήσω τις αρχές μου, και να μην βγάλω κάτι που λέει κόσμος, έστω και τα ελάχιστα άτομα που μου δίνουν feedback, μου λένε: «Σε ευχαριστώ που μιλάς γι' αυτό, γιατί εγώ ντρέπομαι και δεν θέλω να μιλήσω γι' αυτό». Και το κάνω χωρίς να είμαι κανένας πολιτικά εντεταγμένος, δεξιός, αριστερός. Δεν έχω κάποιο οργανισμό, δεν βγάζω κάποια χρήματα από αυτό. Προς το παρόν λοιπόν είμαι όσο αμερόληπτος γίνεται όσον αφορά τρίτες δυνάμεις που επηρεάζουν αυτά που λέω και αυτά που κάνω. Όταν και αν με το καλό συμμετέχω σε μια επιχείρηση, σε ένα διδακτορικό, οποιαδήποτε δουλειά που αφορά τομέα που στη woke Γερμανία και ειδικά στην πόλη μου που είναι extra woke και είναι ωραία πόλη, τη συνιστώ, αρχίσει να με βάζει σε μπελάδες, θέλω να δω αν μπορώ να διαχειριστώ αυτούς τους μπελάδες. Υπάρχει περίπτωση να μην μπω σε μπελάδες, υπάρχει περίπτωση διαχειριζόμενος αυτούς τους μπελάδες να μάθω κάτι, να προχωρήσω είτε επαγγελματικά είτε στην προσωπική μου ζωή. Σε κάθε περίπτωση ζω σε σχετική ασφάλεια, ζω σε σχετική αυθονία. Διαφωνώ απόλυτα με την ιδέα να συμβιβάσεις πράγματα που και ο άλλος σου λέει ότι είναι σωστά, στο βωμό πιθανών απορρίψεων από εταιρείες που δεν θέλουν οι εργαζόμενοι τους να αγγίζουν στα προσωπικά τους προφίλ ταμπού θέματα. Και φυσικά μπορεί να κάνω λάθος. Και είτε θα το καταλάβω εγκαίρως και θα σταματήσω, είτε θα το μάθω με το δύσκολο τρόπο. Ορίστε, 9 λεπτά γιατί μου αρέσει ο Jordan Peterson, και στα 9 αυτά λεπτά του κάνω κριτική. Και λέω: «Δεν μ' αρέσει αυτό, δεν μ' αρέσει αυτό, δεν μ' αρέσει αυτό». Δείτε αυτά τα δύο βίντεο που κάνουν πολύ καλή και σκληρή κριτική στον Peterson. Και παρόλα αυτά μου αρέσει όμως, διότι έχει τόσα καλά. Δεν νομίζω να υπάρχει νοήμων άνθρωπος, ειλικρινής άνθρωπος που θα παρακολουθήσει τα βίντεο μου και θα τα θεωρήσει επικίνδυνα. Ίσα ίσα. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ και δουλεύω σκληρά για να προσφέρω έναν τρόπο σκέψης, έναν τρόπο επεξεργασίας δεδομένων, πληροφοριών, συναισθημάτων, ο οποίος είναι όσο πιο υγιής γίνεται, όσο πιο χρήσιμος γίνεται. Και αν κάποιος μου βάλει ένα πιστόλι στον κρόταφο και μου πει: «Αρνήσου τον Πίτερσον», μπορεί να το κάνω, μπορεί να πω αυτό το ψέμα. Υπέγραψε σε αυτό το τευτέρι ότι ασπάζεσαι τη θρησκεία μας. Δεν είμαι τόσο κοντά στο πιστόλι στον κρόταφο. Αν οποιαδήποτε εταιρεία θεωρεί επικίνδυνα αυτά τα βίντεο, δεν θέλω να συνεργαστούμε. Ας είμαι freelance για όλη μου τη ζωή. Ας δουλέψω με στενόμυαλες συντηρητικές εταιρείες. Τι να κάνω. Δεν γίνεται αλλιώς. Αυτό είναι το σκεπτικό μου. Γράψτε μου στα σχόλια, ειδικά αν διαφωνείτε. Πάντα στη ζωή μου έχω το πρόβλημα αν πρέπει να βάλω περισσότερο νερό στο κρασί μου, και συχνά πυκνά βάζω λιγότερο νερό από όσο θέλω και το μετανιώνω μετά. Αλλά υπάρχουν και πολλές φορές που κάνω αυτό που ξέρω ότι είναι το σωστό ηθικά για μένα, και όχι μόνο δεν μου τη λένε, αλλά παίρνω και θετικό feedback. Και αυτό συνέβη με άτομα, ορίστε,
Αυτό το ζευγάρι γκέι καραδών. Κανένα πρόβλημα. Αυτός εδώ πλούσιος πατέρας. Κανένα πρόβλημα. Άλλα βίντεο που δεν έχω μοντάρει ακόμα. Αυτή η γυναίκα που ταΐζει το τρίχρονό της vegan, χωρίς γάλα, χωρίς κρέας. Χωρίς αυγά. Μιλήσαμε, είχα μια πολιτισμένη συζήτηση και τη συμπάθησα και με συμπάθησε. Και εγώ τρώω κρέας καθημερινά. Τι να κάνουμε. Το ίντερνετ δεν είναι ο κόσμος. Όταν μιλάς με κόσμο πρόσωπο με πρόσωπο, βγαίνει άκρη. Ειδικά αν έχεις κάνει τόσο τεράστια εξάσκηση στο να ακούς και να καταλαβαίνεις και να σέβεσαι τα επιχειρήματά τους, χωρίς να φοβάσαι να επιχειρηματολογήσεις μια άλλη άποψη. Όπως έχω κάνει εγώ και είμαι αρκετά περήφανος γι' αυτό. Αυτά είχα να πω. Να περνάτε καλά, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.